Επόμενος προορισμός στο Άκης Φουτούρη είναι η Κάλυμνος, το νησί των Σφουγγαράδων. Εκεί που η θάλασσα είναι κομμάτι της καθημερινότητας των ντόπιων. Το φαγητό είναι απλό και μυρίζει αλμύρα. Γιατί σήμερα θα φύγουμε, αγάπη μου, μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα και έλα. Τη στιγμή μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, ένας αγαπώ που φτάνει στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε, στο ταξίδι μας θα βρούμε καράβιες και φεγγαράδα όσο βλέπει η Ελλάδα. Έλα, καλώς τον, τι έγινε. Καλά. Πάμε. Από εδώ ή από εδώ. Από εδώ. Ο Στάθης είναι ένας τύπος που τα κάνει όλα και συμφέρει, γιατί είναι εκπαιδευτικός, είναι ορειβάτης και είναι και ξεναγός. Τι καλύτερο για να με γυρίσει σε όλα τα μέρη της Καλύμνου. Μητροπολιτικός ναός. Χριστός. Όμορφη εκκλησία. Απλώς μετά ήρθαν τα ιταλικά κτίρια επί Ιταλοκρατίας, τελείωσε η Ιταλοκρατία το 48, πήγαμε στην Ελλάδα πάλι και μπήκε μπροστά το επαρχείο. Πω, εδώ πέρα είναι τέλεια. Τέλεια. Δεν έχω καταλάβει το νησί τι αρχιτεκτονική ρε φίλε έχει. Κοίτα, έχει εμπλακεί τώρα το νέο στοιχείο. Κάποια στιγμή ανακαλύφθηκε το τσιμέντο, τέλος πάντων. Αλλά κοίταξε το, είναι παραδοσιακά. Εμείς είχαμε το παραδοσιακό σπίτι με τις γκαζιές, οι οποίες είναι επικλινείς στέγες. Ήταν απλά σπιτάκια, άσπρα, αλλά έχουμε και τα πιο καλά σπίτια, τα οποία ήταν των καπεταναίων. Παλιά υπήρχε πλούτος πίσω από το σφουγγάρι, μετά υπήρχε η αρρώστια, άλλοι έφυγαν Αυστραλία. Έχουμε πάρα πολλούς στο εξωτερικό καλύμνιους. Κοίτα, αυτό έχει αρχιτεκτονική, έτσι. Είναι φοβερό σπίτι, φοβερό. Κοίτα τα φρούσα, κοίτα σκάλισμα. Και είναι 200 χρονών. Καλά, έβγαζες τόσα πολλά λεφτά τα σφουγγάρια. Έβγαζαν, αλλά έβγαζαν οι καπεταναίοι και έβγαζαν αυτοί που εμπορευόντουσαν τα σφουγγάρια και αυτό, όπως είναι συνήθως γενικά τα... Γεια σας, καλημέρα. Όλα τα επαγγέλματα. Κάποιος βγάζει λιγότερα, κάποιος βγάζει περισσότερα. Και κάποιος πολύ περισσότερα. Ναι, Οπότε ναι. κάπως έτσι είναι τα πράγματα και εδώ. Καρδιά μου, έλα καρδιά μου απαρηγορητή, καρδιά μου απαρηγορητή. Δεν μπορεί κάποιος, ενώ γυρνάει μέσα στην Κάλυμνο, να μην ακούσει την πιο υπέροχη φωνή της Καλύμνου και να μην σταματήσει εκεί πέρα να τη θαυμάσει. Εδώ είμαστε. Έλα ρε φίλε. Τι ωραίο πράγμα είναι αυτό. Τι κάνετε? Γεια Εδώ σας. είναι η Μαρία. Μαρία κάνετε? λίγο καλά. Τι Καλά, κάνετε εδώ εσείς? πέρα? Εδώ φουρνίζουμε τις κουλούρες. Και τι, αυτό με ξύλα είναι? Με ξύλα. Πού μπαίνουν τα ξύλα? Γιατί δεν βλέπω καθόλου ξύλα μέσα. Μέσα. Μέσα μπαίνουν τα ξύλα. Από... Και όταν ζεσταθεί ο φούρνος, Ναι. Τα βγάζει. τα βγάζουμε. Καθαρίζεις το φούρνο, μένει θερμοκρασία στην πέτρα και ουσιαστικά έτσι τα φυδατώνεις. Ναι. Οι κουλούρες λοιπόν νομίζω πως είναι κάτι που όλοι γνωρίζετε, ότι θέλει μεράκι. Σε περίπτωση που είναι καλή η κουλούρα, το καταλαβαίνεις και δεν μπορείς να σταματήσεις να τρως. Πόσες φορές έχετε φάει κουλούρα που δεν αξίζει? Έλα, Μαρία. Αχιλιά καλώς βρεθεί με
γιος μαράκι μου. Αχ, φίλοι μου και γνωστοί μου, σιγανά, σιγανά. Ξέχασα ότι υπήρχε κόσμος δίπλα μου, ξέχασα ότι υπήρχαν κάμερες δίπλα μου. Η φωνή της ήταν μαγική. Αχ, κι αυγερινός με αρώτα, τζιβαέρι μου. Μα συγγνώμη, όλη τη ζωή σε αυτόν τον φούρνο ψήνεις? Ναι, ήρθαμε από Αυστραλία γιατί η γιαγιά μου ήταν γριούλα και άρρωστη και λέω δεν θα προλάβω να τη δω. Πήρα 4 παιδιά χωρίς λεφτά και ήρθα στην Ελλάδα για να δω τη γιαγιά μου και να μην πεθάνει. Και μετά έμεινα γιατί η μάνα μου λέει άμα φύγετε δεν θα ξαναγυρίσετε. Λέμε εντάξει, καθόμαστε. Και με 5 παιδιά πώς να ζεις στην Ελλάδα χωρίς δουλειά? Οι κουλούρες, τα ντακάκια και τα παξιμάδια νομίζω ότι ανήκουν σε μια κατηγορία όπου η καλή δουλειά φαίνεται. Γλυκάνισο ή ούζο έχει κάτι? Έχει γλυκάνισο ή ούζο? Έχει γλυκάνισο και μαστίχα χείου. Και μαύρο σύσσωμο. Αυτό είναι θαλασσινό αλάτι, σαν διαμάντι δεν είναι? Ναι, ναι. Αυτό μαζευτό είναι. Ναι, μαζευτό. Άντε τώρα Καλό. να περιγράψεις τη γεύση. Κάπου εδώ ήρθε η ώρα να αφήσω το Στάθη. Θα τον ξαναδώ σε λίγο, αφού με έπεισε να πάω μαζί του για αναρρίχηση. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να συναντήσω έναν πολύ καλό μου φίλο, τον Γιάννη. Πόσο καιρό χάνεις εδώ? Έχεις να με δεις, νομίζω 2 χρόνια. Ο Γιάννης Μπουροδήμος, λοιπόν, είναι από τους πιο ωραίους ανθρώπους που ξέρω. Είναι καταπληκτικός μάγειρας, αγαπάει τη μαγειρική, αγαπάει τη γαστρονομία και βρεθήκαμε στην Κάλυμνο. Ναι, στην Κάλυμνο έρχομαι πια κάθε χρόνο για ένα δίμηνο, τρίμηνο και είναι ένα νησί το οποίο πραγματικά με έχει μαγέψει. Δεν έχει σχεδόν καθόλου παιδιάδες. Είναι όλο βράχια, θάμνη. Και βότανα. Έχει εξαιρετικά αγριολούλουδα και πάρα πολλά είδη από άγριες ορχιδέες. Είναι ίσως από τους πιο ψαγμένους ανθρώπους πάνω στα υλικά που έχω συναντήσει στη ζωή μου και είναι ο άνθρωπος που ξέρω ότι οτιδήποτε έχω να ρωτήσω για ένα παράξενο λουλούδι, φυτό, μυρωδικό, φαγητό ή οτιδήποτε άλλο, θα τον πάρω τηλέφωνο και θα ξέρει. Λοιπόν, σήμερα πρέπει να πάω εδώ Οκ. και πρέπει να τα ανέβω. Θα τα ανέβεις. Εσύ ρε, εσύ είσαι δυνατός, είσαι μια χαρά. Δεν πιστεύω ότι σε έχει φοβάμαι. ρόλο η δύναμη σε αυτό. Έχει. Όχι. Έχει τουλάχιστον στα πόδια ρε, γιατί το πόδι το βάζεις σε μια μικρή ρογμή και πρέπει να μένει κάθετο. Οπότε πρέπει να έχεις πολύ καλούς. Δεν ξέρω τι. Θα μου δίνεις συμβουλές πια για αναρρίχηση. Απίστευτο, Δεν εντάξει. το περίμενα ποτέ. Ποτέ. Εν τω μεταξύ, εκεί πέρα που θα πας, είμαι σίγουρος ότι θα δεις και ρίγανες και φασκόμηλο. Α, ναι, έχει τα πάντα, Έχει τα πάντα, πάρα πολύ ωραίο φασκόμηλο. Έχει και τσάι του βουνού, το οποίο είναι λίγο πιο διαφορετικό, ψηλό. Ναι. Και γενικά υπάρχουν προϊόντα τα οποία δεν τα βρίσκεις εύκολα σε άλλα νησιά και κάνουν και ορισμένες συνταγές επίσης διαφορετικά σε σχέση, όπως το γαλακτομπούρεκο αυτό. Με ριζάλευρο. Το οποίο βάζουν πριζάλευρο. Θα σου πω ότι εκτός από κανένα 2 σημεία που έχω φάει το απόλυτο γαλακτομπούρεκο στη Σωστά, χώρα, ναι. άντε να βάλω 4, Ναι. θα σου πω ότι τα γαλακτομπούρεκα που τρώω στην Αθήνα, αυτό εδώ το γαλακτομπούρεκο Ναι. του στηρίχνει Του στο σβέργο με τη μια μία. χαρά, καταπληκτικό, πάρα πολύ ωραίο. Σεβαστή, τι μας Έφερα έφερε. και λίγο κοπανιστή. Σεβαστή, κοίτα τι έχω κάνει. Έχω αφήσει το φύλλο πάνω για το ολόκληρο το γαλακτομπούρεκο και το έχω μαδίσει όλο γύρω-γύρω, λες και είμαι ποντικάκι, κοίτα. Βλέπεις, αυτό είναι το κόλπο για να μην φαίνεται ότι τρως, κοίτα. Και μετά το βάζεις Το και έχω στο σκάψει ψυγείο. ολόκληρο, δεν υπάρχει. Καταπληκτικό, νομίζω. Ναι. Καταπληκτικό, εσύ το φτιάξες. Όχι, το αγόρασα από ένα πολύ καλό ζαχαροπλαστείο. Αυτό είναι όμως, marketing όμως, μαγαζιού, αυτό- βλέπεις. Ναι, εντάξει, δεν μας είπε για τότε. Δεν λέμε από πού. Δεν λέμε από πού, μπράβο. Αλλά, ναι. όσοι Δεν δεν το έχω ξέρουν. καθόλου με τα γλυκά. Ναι, Κατά εντάξει. τα άλλα, με τη μαγειρική να είσαι εσύ καλά, που έμαθα να Εντάξει, μαγειρεύω. μου έχεις φέρει μόνο γλυκά. Αυτό είναι έτοιμο, αυτό είναι έτοιμο, αυτό είναι έτοιμο Γιατί και αυτό είναι ήταν το έτοιμο. πιο εύκολο. Το σικαλάκι το έφτιαξες μόνη σου. Όχι, η θεία μου. Α, η θεία σου. Ναι. Καλάκια. Εδώ στην Κάλυμνο ανεβαίνουν κατσίκες και τα τρώνε να αφήνουν σίκο για Και οι σίκο. αναρριχητές. Και αναρριχητές επίσης. Α, έλα να μου πεις. Σαν τα Οι κατσίκια. επισκέπτες. Αυτό είναι την παραενέργεια στο βουνού. Εκεί Έτσι. πέρα που προχωράνε δεν ξέρουν τι να φάνε, πάνε στη σικιά, τρώνε τα σίκα.
Εγώ τι κάνω, παίρνω τα σίκα. Αυτό το κρασί, το γλυκό, τα βάζω και τα μουλιάζω, τα σίκα στο κρασί. Μετά βράζω το ζουμάκι που μένει και γίνεται σαν σιροπάκι. Και μετά γεμίζω τα σίκα με τέτοιο και από πάνω το σιροπάκι και γεια σας. λείψει, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Πόσα χρόνια δουλεύαμε μαζί? 8. 8. Όταν δουλεύαμε μαζί, να σας πω ότι κάθε εβδομάδα έφερνε και ένα διαφορετικό βότανο και πειραματιζόταν με αυτό. Οπότε γενικά γι' αυτόν τα μυρωδικά και όλα τα βότανα είναι τρόπος ζωής. Σου έχω φτιάξει μια γλυκιά μπουκίτσα. Θα συντυλίξω κιόλας. Με αγάπη. Είναι το μπέργκερ της Είναι το του μπέργκερ νησιού. της Καλύμνου αυτό. Ωραίο ήτανε. Το φαντάστηκα. Είναι του γλυκού, δεν υπάρχει. Δηλαδή αυτό ξέρω ότι ο Γιάννης το καθαρίζει μέσα σε 15 λεπτά. Όλο. Όχι πια. Συνεχίζω να τρώω γλυκά. Απλά θέλω οι θερμίδες που τρώω να είναι νόστιμες. Να τις βάλεις εδώ, ρε παιδί μου, αλλά να ξέρεις. τις βάζεις εσύ. Δείξε το σωστό μέρος, Γιάννη. Όσο περισσότερο γυρνώ την Ελλάδα, συνειδητοποιώ ότι κάθε τόπος έχει τη δική του συνταγή για ντολμαδάκια. Νομίζω κάποια στιγμή πρέπει να βγάλω ένα βιβλίο. Τα ντολμαδάκια της Ελλάδος και κάθε μέρος να έχει διαφορετικό. Στην Κάλυμνο, ας πούμε, τα λένε φύλλα. Θα μας τα φτιάξει η Μαριάντη μαζί με τη μαμά της. Σιλικωμένα, 4 φορές θα το πάρεις και το κλείνεις. Πιο εύκολα είναι από τα ντολμαδάκια. Πάρα πολύ πιο εύκολο. Βάλαμε. Ρίχνω, φτάνει ή πολύ έβαλα? Ναι, γιατί είναι μεγάλο το φύλλο. Όχι από εδώ, από πάνω από το φύλλο. Να κοίτα, Από εδώ. Από εδώ, Ένα. μετά από εδώ, 2. μετά από απέναντι και το κλείνεις στο τέλος. 4 και το κλείνω από κάτω. Μπράβο. Είναι πολύ εύκολο. Αυτό. 1000 φορές πιο εύκολο. Και έχετε κάνει εδώ πέρα τη φασάρα σας, μπροστά στη θάλασσα, Είναι τέλεια. με τα δωματιάκια σας, τα ξύλινα. Ένας παράδεισος. Ένας παράδεισος. Και αυτό πότε το ξεκινήσετε? Το ξεκίνησε ο άντρας μου, την ιδέα του άντρα μου, το 2017. Με πολύ κόπο, πολύ ταλαιπωρία Οι δύο τους. και πολύ χρόνο. Τι ιδιώτης, εσύ βοήθησες? Όχι, εγώ μαγείρευα. Α, εσύ κάνεις το πρωινό εδώ πέρα. Εγώ το πρωινό. Άρα δουλεύεις κανονικά. Σε πληρώνουνε? Όχι. Α, φιλοκερδός! Πες τα έτσι, έτσι Καλή μια είναι. μάνα. Έτσι Καλή είναι. μια μαμά. Κοίτα εδώ τι ωραίο που είναι. Άνετα βάζεις τη ταινία να δεις και αντί για να τρως popcorn, φτιάχνεις αυτά. Δηλαδή μιλάμε τελειώνει μπαμ μπαμ. Κοίτα εδώ. Και έχει υγιέστατο φαγητό, έτσι. Υγιέστατο δεν ξέρω ακόμα γιατί βάζεις κάτι άλλο μετά. Όχι, μόνο βολέμονο θα κάνουμε. Θα κάνεις απολέμονο κανονικά, Βέβαια, κανονικά, αλλά το κάναμε παλαιό τρόπο που οι γυναίκες χτυπούσαν το ασπράδι με 2 πυρούνια και μετά πρόσθεταν το γκορκό και το λέμονο. Δεν είναι παλιός και πάλι το κάνουμε. Το Μ' αρέσει. κάνετε? Βέβαια, μ' αρέσει να κάνουμε στο αυγολέμονο κανονικά. Με 2 πυρουνάκια, έτσι. Α, εντάξει, το πυρούνι δεν είναι απαραίτητο. Μπορούμε να το κάνουμε και με σύρμα. Ναι. Μην το παλεύει. Παλιά δεν είχαμε σύρμα. Έχεις δίκιο, Καλά, έχεις με το δίκιο. Μωρέ, πυρουνάκι. έχεις δίκιο. Τι να σου πω τώρα. Δεν είμαι τόσο παλιά, αλλά η μαμά μου έτσι θα έκανε, έτσι Πόσο, έμαθα. πιτσιρίκα είσαι, πόσο χρόνο είσαι? Ναι, ναι. 59. Πόσο? 59. Πιτσιρίκα είσαι, μωρέ. Ναι, παιδί μου. Μόλις με έβγαλα φροντιμίτι. Αν πρώτο. αλήθεια για να δω. Να σου πω την αλήθεια, εγώ με την ώρα δεν είμαι πάρα πολύ εξοικειωμένος. Δεν είχα ποτέ ώρα στο σπίτι μου, αλλά μετά από αυτό το ταξίδι θα πάρω σίγουρα. Έτοιμη σαλάτα! Ένα Κοντεύομαι. λεπτό. Πάμε πολύ κοπανιστή. Για φέρτε να τη δω. Περίμενε. Τι περίμενε? Περίμενε, Μα ότι μου θα είπες ότι είναι έτοιμη. τρέπει. Θα σου βάλει τρέπη καλύμπρικια. Περίμενε. Σε πιάνει αυτομάτως ύπνος με το που μπαίνεις μέσα. Δηλαδή έτσι πως αγκαλιάζει, είναι σαν να σου κάνει μασάζ, κουνιέσαι κιόλας. Να σου πω, Πες μου. αυτό είναι το starter μου. Πόση ώρα θα πάρουν τα φύλλα? 10 λεπτά, 15. Πολύ άμα με δω, ξυπνήστε με. Ωραία. Σύμφωνοι. Το γνήσιο μεμιζέλι είναι αυτό. Είναι η κουλούρα, η ντομάτα, η κοπανιστή και η κάπαρη. Στην Κάλυμνο λοιπόν το παξιμάδι αυτό, η κουλούρα, είναι τελείως διαφορετικό. Αν και φαίνεται ίδιο, δεν είναι το ίδιο και φτιάχνουν το μερμιζέλι. Τι είναι αυτό? Όταν θα πάτε, δοκιμάστε και θα καταλάβετε. Ελάκι, άντε, καλή μας όρεξη. Που θα πάρω από τα κάτω
Πάρε πω, ποια θες. Για να δω. Τέλεια. Για φάρ. Πω. Πεντανόστιμο. Και τους ταΐζετε κάθε μέρα εδώ πέρα. Το έχουμε πάει τη σοκ, Που συνεχίζουμε. Στα πόσα σταματάμε. Όσο θες. Πρέπει να το τελειώσουμε. Δεν θα ξανά το πιάνω. Έχεις ρεκόρ σε τέτοια, τα έχεις μετρήσει. Όχι, Όχι, εγώ τα τρώω. 20 τρως. Ναι, Εγώ άνετα. άνετα. Γίνεις εδώ. Όχι. Όχι τώρα, αλλά δεν τα πάω. Από τις πιο ωραίες κουζίνες που έχω δει. Αλήθεια. Εδώ έμαθες να μαγειρεύεις. Όχι μόνο, αλλά εδώ περισσότερο. Περισσότερο. Το καλοκαίρι, ναι. Τι συνταγή θα φτιάξουμε σήμερα. Σήμερα θα φτιάξουμε μπακαλιάρο με πράσα. Είναι ένα τοπικό φαγητό της Καλύμνου. Γίνεται με πράσα, με σέλινο, με κρεμμυδάκια φρέσκα και πατάτες. Ο Γιώργος ο γιατρός ή ο γιατρός της πείνας ή ο πανοραμίξ της Καλύμνου. Γιατί? Θα δείτε. Κάτι άλλο να κόψω. Ναι. Πήρα φωτιά τώρα. γι' αυτό σου Φωτιά λέω. να κόψουμε τα πράσα Θα στα κόψω εγώ. και τα σέλινα σε πιο μεγάλο κομμάτι τα και τα κόψω κρεμμυδάκια εγώ. φρέσκα. Από εδώ είσαι εσύ. Από εδώ, από την Καλύμνου. Ναι. Γέννημα θρέμα. Γέννημα θρέμα. Έφυγες καθόλου. Έφυγα. Πήγα Αθήνα όταν ήμουν μικρός. Τέλειωσα το γυμνάσιο στο Παγκράτη και μετά Ιταλία. Ιταλία. Ναι. Για πόσο καιρό. Έκανα ιατρική εκεί, αλλά έφτασα στο πτυχίο και τα παράτησα. Και με τι ασχολείσαι. Μετά ήρθα εδώ, ασχολήθηκα με τη γυναίκα μου με εμπόριο σε ρούχα παιδικά και με λησοκομεία. Η γυναίκα σου μαγειρεύει. Μαγειρεύει, ναι. Ποιος μαγειρεύει καλύτερα. Εγώ λίγο περισσότερο, εγώ είμαι προς την Ιταλική κουζίνα περισσότερο. Είναι εδώ και θα ακούει. Ναι, δεν πειράζει, δεν έχω. Να ξέρεις ότι η απάντηση μετά ξέρεις ποια θα είναι. Ποια θα είναι. Θα σου πει Συγγνώμη. αφού μαγειρεύεις καλύτερα εσύ, αύριο φτιάξω το μόνος σου. Αλλά, Άκη μου, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό γίνεται πάντα. Παιδιά, όλα αυτά που λέμε, ποιος πρέπει να μαγειρεύει περισσότερο στο σπίτι, άντρας, γυναίκα ή το ένα, πρέπει να τα κόψουμε, εντάξει. Η μαγειρική έχει να κάνει με το εσωτερικό σου. Άμα λοιπόν σου βγαίνει να μαγειρέψεις, σου βγαίνει γιατί θες να ευχαριστήσεις τον κόσμο. Οπ. Και οπ. Και οπ. Πάλι βάζουμε λίγο πάλι αλάτι. Είναι πολλά τα Αν φρουτάρια. βάλεις αλάτι βάζεις. Αυτό είναι αλάτι από τα Ανθός, λέβηθα. ανθός. Είναι ανθός, είναι από τα λέβηθα. Όσο και να βάλεις, δηλαδή δεν πιάνει πολύ δύσκολο. Και μετά να ξέρεις ότι αυτό ρίχνει την αρτηριακή πίεση. Αυτό δεν το ήξερες. Μπράβο γιατρός. Όλα τα φάρμακα που παίρνουμε από το φαρμακείο στηρίζονται πάνω σε ουσίες που υπάρχουν στη φύση. Άρα, το να ψάχνεις λίγο περισσότερο τη διατροφή σου, να ψάχνεις περισσότερο τα superfood και γενικά να δοκιμάζεις πράγματα πάνω στον εαυτό σου, εγώ είμαι πάρα πολύ υπέρ. Ακόμα τρώω τη σπιρουλίνα που το είχαμε κάνει. Σέρες. Μπράβο. Να τρως αρκετό μέλι, καλύμνου Ναι. και κρέας είναι καλό για να διατηρεί τις πρωτεΐνες και τους μυς. Περίμενε τώρα, άκου. Λοιπόν, Τι θα κάνω. ναι, Θα ρίξω λίγο αλάτι ακόμα. μπράβο. Να το κάνω γιατί Έτσι, μπράβο. θα το έκανες. Θα το έκανα, Για να ναι. ρίξουμε την αρτηριακή πίεση. Έτσι, Μπράβο. Ωραία. Η πίεση τώρα έχει πάει τάρταρα. τάρταρα. Θα ρίξουμε το νεράκι μας. Το νεράκι Είναι μας. μετρημένο Όχι, ένα ποτήρι νερό. Να έχει τα υγρά του μέσα, για να μαγειρευτεί. για να μαγειρευτεί. Φτάνει. Και το λαδάκι καλύμνου. Καλύμνου. Πλάκα μου κάνεις. Ναι, ναι. Για να δω. Α, ωραίο χρώμα. Ωραίο που το ρίχνεις, τάκι, εντάξει. Ωραίο λάδι. Ωραίο, έτσι. Κλείνω και να φανταστώ ότι Και καθώς χαμηλώνουμε τώρα τη φωτιά. θα πέσει πάρα να πολύ μαγειρευτεί όγκος. σε 40 λεπτά. 35 Ναι, έπεσε. 35-40. Σε 35 λεπτά τρώμε. Ναι. Για να δεις. Τι κάνουμε μετά. Μετά εμείς θέλουμε να δέσουμε το φαγητό. Οπότε παίρνουμε 2 κουταλιές σούπας αλεύρι, το βάζουμε σε ένα μπολ. Αλεύρι δεν θα σβολιάσει. Όχι θα σβολιάσει, όταν το γίνει με λεμόνι, κόβουμε ένα λεμόνι 2, το ανακατεύουμε και προσθέτουμε και ζουμί από τη καστανόλα. Και δεν θα σβολιάσει. Όχι, και ανακατεύουμε καλά-καλά και μετά γίνεται αυτό. ένας χυλός. Καλυμνινό Καλυμνινό αυγολέμο. αυγό, δεν βάζουμε αυγό. Τύπου αυγολέμο. Τύπο αυγό λέμε, ναι. Τα λεμονάκια να φανταστώ από εδώ, Ναι, ναι. Άρα μπακαλιάρο σήμερα είναι τούμπανο, έτσι. Τούμπανο. Τα έχει όλα. Λοιπόν, το λεμονάκι είναι Το εδώ, λεμονάκι, το λεμόνι. ρίχνουμε μέσα, ανακατεύουμε. Και έτσι, μπράβο, ωραίος. Τέλεια. Οκ. Ανακατεύουμε καλά. Αλάτι δεν βάζεις εδώ. Όχι. Δεν σε είδα.
Άσε να κάνω εγώ. Ναι, ωραία, ωραία. Και τώρα ρίχνεις εδώ μέσα. Παίρνω ζουμάκι. εδώ μέσα το ζουμάκι, ναι. Πρέπει να είναι καυτό. Το ζεστό, όπως είναι. Και έτοιμο το ζουμάκι Έτοιμο. μας. Έτοιμο. Και το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Όπως έριξες το λάδι. Όλο, γύρω-γύρω. Όλο γύρω-γύρω. Πολύ ωραία. Πιάνεις την κατσαρόλα τώρα, το κινείς δεξιά-αριστερά για να μπορέσει να πάει παντού. Ωραία. Δεν σφυρίζεις εδώ, ούτε κάνεις. Κάνεις. Κάνεις, Κάνε, δεν με αφήνει η γυναίκα μου να το κάνω. Παιδιά, το σφύριγμα στην κατσαρόλα είναι ερωτικό κάλεσμα. Είναι το φαγητό μπροστά σου, λίγο φλερτάρεις. Είναι ωραίο να σφυρίζεις το φαγητό. Το φαγητό θα ανταποκριθεί. Καλά, μυρίζει υπέροχα, έτσι. Καλά. Χαίρομαι που σας αρέσει. Γιώργο, τα σπάει, Δεν υπάρχει. Και η σάλτσα έχει πήξει πάρα Έχει πολύ με πήξει και έχει καλαβάκι. δέσει. Ναι. Μπακαλιάρος πέρα Και θέλει. το αλάτι, πες μου το αλάτι, σε παρακαλώ. Δεν έχει αλάτι. Δεν έχει αλάτι. Περισσότερο Πολύ γλυκό είναι το φαγητό παρά άλμυρο. Είδες. Αυτό το πιάτο τώρα, Άκη, είναι μέσα στο πλαίσιο μιας δραστηριότητας που έχουμε αρχίσει από πέρυσι, αγροτουρισμού, στο πλαίσιο αγροτουρισμού, χρησιμοποιώντας πολύ τοπικά προϊόντα, τα οποία μαζεύουμε τα περισσότερα από εδώ από το χωράφι, μαζί με φίλους ή με παρέα που έρχονται και ξένοι ακόμα, και μαγειρεύουμε μαζί και περνάμε όλη την ημέρα μαζί. Τελικά, αυτό που πρέπει να δίνει ο τόπος, ρε παιδί μου, είναι αυτό που είχε από παλιά. Δηλαδή, αυτό το καινούριο, εντάξει, μπορεί να το βάλεις, αλλά το παλιό είναι αυτό που θέλει ο ξένος. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό που πρέπει να δίνει ο τόπος είναι αυτό που έχει ο τόπος. Αυτό ακριβώς. Αυτό που έχει. Αυτό. Ό,τι έχει, αλλά να το δίνει όπως πρέπει να το δώσει. Έτσι. Κοίτα, κουτσά στραβά το φάγα. Το θέμα είναι πώς θα πάμε βουνό μετά. Τι εννοείς? Έχουμε αναρρίξει, φίλε. Πώς το Το βλέπεις? ψάρι ενδείκνυται για να ρίξει, γιατρέ. Ενδείκνυται. Τότε βάλε και ένα δεύτερο πιάτο. Να βάλω. Να βάλω. Όπως καταλαβαίνετε, στο Άκης Food Tour θα χρησιμοποιήσουμε όλα τα μηχανοκίνητα μέσα που υπάρχουν στη χώρα. Ένα ποδηλατάκι ήταν το κατάλληλο μέσο για να πάμε στο καϊκάκι μας. Δύο πράγματα ξέρω ότι φημίζεται η Κάλυμνος. Τα σφουγγάρια και η αναρρίξη. Έχει πάρα πολλά αναρχητικά πεδία. Δηλαδή τώρα φαντάσου θα πάμε σε ένα πεδίο από τα 120 που έχει. Και περίπου στις 4.800 διαδρομές. Σίγουρα και η θάλασσα βοηθάει, ότι όλα τα πεδία είναι κοντά στη θάλασσα. Οπότε άμα πέσει πέφτει στη θάλασσα. Όχι. Είμαστε δεμένοι με σκοινιά πάντα. Οπότε ναι, όλο αυτό το πακέτο έχει κάνει την Κάλυμνο το προορισμό. Εσύ από εδώ είσαι. Εγώ έχω καταγωγή από Λιβαδιά, αλλά ήρθα εδώ πέρα για την αναρρίχηση. Το 2005. Και έμεινες. Έμεινα εδώ, πάντα. Και τώρα τι, έρχεται ο κόσμος εδώ πέρα και τους κάνεις αναρρίξη. Εγώ ναι, είμαι προπονητής αναρρίχησης. Έρχονται γλυπάκια, καθημερινά τους πηγαίνω πάνω. Εμείς που θα ανεβούμε. Πού είναι αυτή η σπηλίτσα? Ναι. Στα δεξιά. Δεν μας κορυδεύεις ρε. Άνετα. Άνετα κιόλας. Άνετα. Γιατί αυτό είναι για αρχαριούς. Όχι. Δεν είσαι αρχαριός, έλα. Είναι λίγο άδικο αυτό που συμβαίνει, γιατί στην κάμερα φαίνεται εύκολο. Δεν είναι τόσο εύκολο όσο φαίνεται στην κάμερα, κυρίες και κύριοι, γιατί είναι κάθετο και σε κάποια σημεία είναι και ανάποδο. Και όλοι όταν θα βλέπετε, σίγουρα θα λέτε σιγά μωρέ τι έκανα, το κάνω κι εγώ αυτό στον ημιτό που πηγαίνω. Δεν είναι έτσι. Εκεί πάνω βλέπω κάτι που δεν μου αρέσει. Εκεί θα καταλήξουμε. Εκεί θα βάλουμε τα Χριστός σκοινιά μας, θα βάλουμε τον εξοπλισμό μας. Ρε, σας Και είπε εκεί θα κάποιος ότι σκαρφαλώσουμε. είμαι επαγγελματίας. Έτσι μας είπανε ρε. εμάς. Έτσι σας Ψέματα είπανε. μας είπανε. Πάμε, έλα. Πρέπει να είναι πολύ στενά, Πρέπει να είναι πολύ στενά, να λυγίζουν λίγο τα δάχτυλα μπροστά. Όταν ξεκινάω κάτι δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσω στη μέση. Οπότε εκ των πραγμάτων θα τα κατάφερνα. Τώρα, άμα θα γυρνούσα αρτιμελής, δεν το ξέρω, αλλά σίγουρα θα ανέβαινα μέχρι πάνω. Από εκεί που είσαι τώρα πρέπει να βγάλεις τον κρίκο
μαζί με το σκηνή και να το μαζέψει. Από όπου σε βολεύει. Μπράβο. Ισορρόπησε εκεί, πάτα και τα δύο πόδια στο μεγάλο πάτημα τώρα που είναι δεξιά σου. Εκεί, χαλάρωσε εκεί. Και βγάλε και τον γκρίκο τον κόκκινο που είναι μπροστά σου. Πολύ ωραία. Συνέχισε. Έχεις τώρα αριστερά μια φλίδα μεγάλη. Ψηλά, ψηλά, κοίτα πιο ψηλά, έχεις μια φλίδα. Σπρώξε με το δεξί πόδι, σαν να πατάς σε σκαλοπάτι και σήκω. Στο γόνατό σου έχεις καλά πατήματα, μην βάζεις στο γόνατο, πάτα με το παπούτσι. Πολύ ωραία. Βγάλε ξανά τον γκρίκο. Τώρα εδώ είναι πάρα πολύ δύσκολο. Κοίτα, έχεις ένα καλό πάτημα στο αριστερό σου μπούτι. Δες το λίγο, ένα καφέ. Στο αριστερό σου. Ωραία, σήκω, σήκω από εκεί, πάμε. Πάμε, ενώ είσαι ασφαλισμένος, μην φοβάσαι τίποτα. Ωραία, εκεί, Άκη, θα βρεις και από αριστερά να πας. Από εδώ. Ναι, από εκεί καλύτερα. Δεν μπορώ, έχει φτάσει σχεδόν τέρμα. Βάλε το αριστερό χέρι να σπρώξει. Κάντο, μπράβο ρε εσύ. Πρόσεξε τα γόνατά σου. Βγάλε και τον γκρίκο σου να είσαι ελεύθερος. Κοίτα ψηλά αριστερά, έχεις πάλι μια σχισμή για το αριστερό χέρι. Σωστός, ωραία. Βγάλε και αυτό τον γκρίκο και σου μένει μόνο ένας. Ωραίος βρεγάκι, μπράβο. Βγάλε και αυτό τον γκρίκο, Τώρα, Άκη, πας και ακουμπάς μόνο την αλυσίδα. Πάμε, πια. Μπράβο ρε φίλε, πάλι, Άκη, αυτό ήταν. Μπράβο. Ωραίος. Όταν ανέβηκα στην κορυφή ήταν καταπληκτικά. Πρώτα απ' όλα, εντάξει, νιώθεις εκεί πέρα λίγο μάγκας. Σε όλους μετά έλεγα, εντάξει, δεν ήταν τίποτα, ήταν πανεύκολο, μπορείτε κι εσείς παιδιά, αυτά που λέμε όλοι, τα κλασικά. Αλλά ήξερα πως δεν θα ανέβαινε κανείς άλλος. Πάντα, να ξέρετε, στο Άκης Φουτούρ δεν με ακολουθεί καν ο περατέρα. Από κάτω με τραβάνε, για σένα μιλάω. Σπρώξε, κάνε αλματάκια. Λίγο αριστερά, έλα. Ωραία, σπρώξε εκεί, πάμε αλματάκι εκεί, αλματάκια μεγάλα, πάμε. Άνοιξε τα χέρια, Άκη, άνοιξε τα χέρια. Άνοιξε, χαλαρός, άνοιξε. Αυτό, άνοιξε. Ωραίος. Ωραία. Τέλεια. Έδαφος. Είσαι στο έδαφος. Ωραίος. Ωραία, πατάς. Πάτσα. Ωραίος. Μπράβο, ρε Άκη. Πώς φάνηκε? Δεν είναι, φαίνεται πάρα πολύ εύκολο. Δεν είναι έτσι. Ναι, μπράβο. Παιδιά, ευχαριστώ πολύ, ήταν καταπληκτικό. Ο Μιχάλης είναι από τους καλύτερους ζαχαροπλάστες του νησιού και είναι ξακουστός για την Κοπεχάγη του. Κομπεχάι. Το λέμε στα καλύμνικα. Είναι το παραδοσιακό γλυκό της Καλύμνου. Ναι. Είναι ένα ραβανί με φύλλο. Δεν έχει καμία σχέση με μπακλαβά. Όχι, δεν είναι καθαρά ένα ραβανί με φύλλο, κατευθείαν είναι άλλο. Δεν είναι ραβανί. Ραβανί με μπακλαβά. Πώς ξεκινάμε δηλαδή? Πώς ξεκινάμε? Έχουμε ζεστάνει το βουτυρό μας και για να στρώσουμε το ταψί μας. Η θέα είναι μοναδική έξω. Καταπληκτικό το Τι σπίτι. βλέπουμε εδώ πέρα απέναντι? Απέναντι είναι το νησάκι, είναι η Αγία Κυριακή. Και πάντα στη χάρη της έχει φουρτούνα γιατί δεν θέλει να βλέπει κόσμο. Έτσι λέει ο μύθος. Α, ναι. Και η παραλία εδώ πέρα? Η παραλία είναι Καντούνι λέγεται. Ήταν γεμάτη καλαμιές εδώ. Κάτσε, γιατί κάνεις πονηριές εδώ πέρα και δεν μου τις λες. Έβαλες ένα φύλλο κάτω με βούτυρο. Ένα φύλλο πάντα βούτυρο από κάτω για να κρατήσει. Μετά 3 φύλλα. 3 φύλλα με βούτυρο στη μέση. Τα κόβεις. Τα κόβουμε για να φτιάξουμε το πλαϊνό. Ναι, για να μπορούμε να στρώσει πιο σωστά το ταψί μέσα. Είσαι πονηρός. Ναι, είδες. Κοίτα εδώ πονηριά. Εντάξει, αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Αλήθεια. Οκ. Ο Μιχάλης λοιπόν πρέπει στην τάξη του να ήταν ο καλύτερος στη γεωμετρία. Γιατί αυτό που κάνει εκεί πέρα στηρίζεται στο γεγονός ότι ξέρει να κόβει και να ράβει. Σκάλισε. Πόσο τι είπες? Σκάλισε το. Σκάλισε. Συγγνώμη, ναι. Ανακάτεψε. Εμείς λέμε σκαλίζω. Και τώρα εδώ έχουμε το σιμιγδάλι μας. Γαρίφαλο, κανέλα, μοσχοκάριδο και καρύδι. Μπράβο. Θα μου τη δώσεις ανακατεύουμε, βεβαίως. Αυτό είναι ένα τύπου κέικ τώρα. Ναι, τέλεια. Τώρα αφήνουμε.
Τι αφήνουμε? Το σύρμα, εδώ. Ρίχνουμε το υπόλοιπο μείγμα. Και κουταλίτσα. Και κανονικά θέλει τα χέρια μας. Ναι. Για να πιάσουμε σωστά τη ζύμη. Να το κάνω εγώ? Βεβαίως. Δεν θες να λερώσει χεράκια, Σε είδα, δεν με πειράζει, εγώ θα το λερώσω. Ο τρόπος λοιπόν που φτιάχνει το γλυκό είναι πανεύκολος, αλλά δεν μπορεί να το κάνει κανείς άμα δεν δει τον τρόπο που το φτιάχνει. Πώς μου βλέπεις, δάσκαλε? Μια χαρά. Έχω γίνει καλός κομπεχαγητής. Άμα το βάλεις μέσα, πες. Ναι. Σου δίνει την εντύπωση ότι έχει περάσει ώρες για να το φτιάξει και αυτός το έχει φτιάξει μόλις σε 30 δευτερόλεπτα. Είναι τρομερός. Έχουμε ρίξει λοιπόν το δεύτερό μας μείγμα με τα ίδια υλικά συν κακάο και νερό, σοπάρι, για να μην γίνει ούτε πολύ υδαρό αλλά ούτε και ζύμη. Τι άλλο θέλει? Yes. Τι άλλο θέλει? Θέλει. Μπορείς να την πατήσεις όμως, γιατί από τη στιγμή που γίνει υδαρό μέχρι τη στιγμή που είναι σφιχτό... Είμαστε εντάξει. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Εδώ είμαστε. Χέρι. Χέρι. Δεν το γλίτωσες. Δεν το κάνω εγώ. Γιατί με περιμένω. Δεν έχω πρόβλημα. Έλα. Με το χέρι. Yes. Με το χέρι και μόνο. Λοιπόν, απλώνω. Πάλι με χέρι. Γιατί να μην πάρουμε μία κουτάλα? Ναι, έπρεπε να παίρνουμε μία κουτάλα. Απλά ήθελα να λερωθείς. Αχα, γίνεται και με κουτάλα δηλαδή. Εντάξει. Για να το ξέρω. Υπάρχουν κουτάλες και εδώ τις έχουμε φέρει. Πάω να πλύνω τα χέρια μου ή θα τα ξαναλερώσω? Εντάξει, τελειώσε. Πάω να πλύνω χέρια και έρχομαι. Ξαναπάω στη θέση μου. Ξεκινάμε. 2-2 τα φύλλα, προσπαθούμε τώρα. Α, τα βουτυρώνεις τώρα, πάει ο πονηρούλη. Τώρα τα βουτυρώνουμε πάνω γιατί χρειάζεται το βούτυρο περισσότερο. Ποιος το έβγαλε αυτό το γλυκό? Ποιος δεν το ξέρουμε. έβγαλε, Ποιος το ανακάλυψε? Όχι. Απλά υπάρχει στο νησί. Υπάρχει, ακριβώς. Στο νησί έχει και παντού γαλακτομπούρεκο. Αυτό με το ριζάλευρο. Δεν το κάνει κανείς δηλαδή με σμιγδάλι? Όχι. Εδώ στην Κάλυμνο όχι. Γίνεται με ριζάλευρο. Δεν έχει αυγά? Ακριβώς. Καθόλου αυγό. Βούτυρο έχει? Βούτυρο μπόλικο και καθόλου αυγό. Έχει βούτυρο. Λοιπόν, κλείσαμε από εδώ το φύλλο μας, το ταψί μας, άρα τώρα ξεκινάμε για να το τελειώσουμε. Τώρα μπαίνει το interior design, πρέπει να το καλοποιήσουμε. Έτσι, μπράβο. Για να δω πώς. Βουτυράκι. Παίρνουμε ένα μονό φύλλο. Μόνο στο σημείο που δεν είχε. Στο σημείο που έχει κενό, ακριβώς. Εκεί που χρειάζεται περισσότερο. Θεωρώ ότι αυτός ο τρόπος είναι κάτι καινούριο. Δεν το έχω ξαναδεί. Δηλαδή ο τρόπος που το στρίβεις, που το γυρνάς, που το διπλώνεις. Οι περισσότεροι έχουν το δικό τους τρόπο, έτσι δεν είναι? Ναι. Δηλαδή αυτός δεν είναι ο παραδοσιακός, είναι ο δικός σου? Όχι, δεν υπάρχει κάποιος τρόπος συγκεκριμένος παραδοσιακός. Απλά πρέπει να κλείσεις το ταψί. Αυτό τώρα θέλει οδηγίες χρήση για να το κάνω εγώ. Έχω χάσει τώρα τώρα, ειδικά εσύ δεν νομίζω. Έχω χαθεί. Το κάνω με το δικό μου τρόπο. Okay. Ξέρεις, δεν έκανε το δικό σου. Λοιπόν, εδώ παίρνουμε λοιπόν τις ρίγλες μας. Τι είναι αυτό? Είσαι πονηρούλης πάλι, Οτιδήποτε γίνεται με φύλλο στο φούρνο και έχει γέμιση που να έχει μέσα υγρασία, πάντα κάνουμε τρύπες ή χαράσουμε από πριν. Γιατί καθώς ψήνεται το γλυκό, η υγρασία τι κάνετε? Εξατμίζεται. Οπότε άμα δεν έχει κάπου να φύγει η υγρασία, τι θα κάνει? Θα φουσκώσει τα φύλλα μας και δεν θα βγει όμορφο το γλυκό μας. Οπότε ή τρυπίτσα ή χάραγμα. Πληροφορία της ημέρας. Το σιρόπι? Το σιρόπι του μόλις ψηθεί θα κοπεί, θα σιροπιαστεί να τραβήξει παντού και είναι μετά από 1 ώρα έτοιμο. Παιδιά, είμαι γλυκατζής. Και 1 ώρα και 2 ώρες και 4 ώρες να χρειαστεί να περιμένω. Άμα αυτό που θα φάω είναι μοναδικό, θα περιμένω. Και αυτό που έφαγα ήτανε λίγο παγωμένο νεράκι, Κοπενχάγη, αυτή τη θέα, συνεχίζω. Σε περίπτωση που πάτε στην Κάλυμνο, πρέπει να πάτε απέναντι στην Τέλενδο. Ένα μικρό νησάκι μαγικό.
Όταν φτάσετε λοιπόν στην Τέλεδο, θα καταλάβετε ποιος κάνει κουμάντο. Γεια σου, Αναστασία. Γεια σου, Άκη μου. Τι Να σου κάνεις, κάνω, καλά? να σου κάνω μια καντάδα πρώτη συνεργασία. Όχι, θα σε φιλέψω, θα ταΐσω πρώτα και μετά μου κάνεις καντάδα. Εντάξει, ωραία. Έλα από εδώ. Έχεις τίποτα καλό σήμερα? Έχω. Αρκετά κάνω κάθε μέρα. Για πες, το χταπόδι είναι της περιοχής? Το χταπόδι το ψαρεύει ο γιος μου, το καϊκάκι που έχουμε εδώ, είναι κάθε μέρα ψάρι φρέσκο και χταπόδια ψαρεύει όλο το χειμώνα και το βλέπουμε τώρα στο μαγαζί μας το καλοκαίρι. Έχει τόσο πολλά χταπόδια εδώ? Έχει πολλά χταπόδια. Παλιά τα πουλούσε το παιδί, αλλά τώρα τα κάνει αποθηκεύει. Μπορεί να βγάλει και βαρκάκι, να βγάλει και ένα τόνο χταπόδι. Μπορεί να βγάλει και. Δηλαδή την ημέρα, ας πούμε, πόσα χταπόδια? Την ημέρα μπορεί να βγάλει και 100 κιλά και 50, αναλόγως τι που θα σε ποιο μέρος θα πάει. Τόσα πολλά. Δεν ξέρω άμα είμαι προκατελημένος. Αλλά το χταπόδι το ελληνικό είναι πολύ νοστιμό. Έχει άλλη νοστιμιά. Πιο αρμυρό. Είναι φανταστικό. Πρώτα απ' όλα το στιφάδο είναι φανταστικό. Κρεμμυδάκι έχεις βάλει, όχι τα κλασικά τα κρεμμυδάκια τα μικρά. Όχι, δεν τα βάζω αυτά. Βάζεις ολόκληρο κρεμμύδι. Και ελιές. Και ελιές, δάφνη. Το κρεμμύδι δεν το κόβω πολύ ψηλό, το κάνω πιο λίγο χοντρό. Άρα ξεκινάς φωτάρισμα, κρεμμύδι. Το σκόρδο μέσα. Και μετά θα το σβήσω, πρέπει να σβήσω το κρεμμύδι με άσπρο κρασί. Και μετά Κατάλαβα το κρασάκι. Ναι, βέβαια, μέσα. Ναι. Και μετά ύστερα από αυτό βάλει συνεχόμενα όλα τελικά. Το λαδάκι, όλα αυτά μέσα μπαίνουν και τα μαραίνεις πολύ χωρίς να βάλει νερά πολλά. Το μπερτέ, ντομάτες ξυστές στον τρίφτη. Και τα μαραίνεις όλα πολύ καλά και μετά θα βάλεις το ζουμό που θα μαγειρευτεί. Και από εδώ έχεις τα Εδώ είναι ποδοκευτές. τα ποδοκευτέδες, δίνει για δοκίμαση και εδώ να δεις τα ποδοκευτέδες μου. Αυτούς βράζεις το χταπόδι στην αρχή? Πάω στο ψαρά Ναι. και λέω λες μου το κιμά. Γιατί έχει μηχανή το κιμά ο Έχει. Και για το ο χταπόδι. γιος μου έχει, βέβαια. Θα το βάλω μέσα, ένα κιλό κιμά. Ένα κιλό κιμά θα το βάλω μέσα στον μπολ. Μια κουταλιά λάδι καλό, μια κουταλιά λεμόνι. Ένα σφινάκι ούζου. Αλεύρι. Ψωμί πρώτα θα βάλω 3 φέτερ για να αλαφρώσει λίγο, να μην είναι σκέτο τζίμι. Και μετά θα βάλω το αλεύρι όσο σηκώσει. Το νησί αυτό, νομίζω ότι άμα ρωτήσεις 100 Έλληνες, οι 80 δεν θα το ξέρουν. Το ξέρω. Βλέπουμε την Κάλυμνο, είναι σχεδόν μπορείς να την πιάσεις την Κάλυμνο. Ναι, είναι 800 μέτρα είναι από εδώ. Πόσους κατοίκους έχει το νησί? Αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο 19. 19. Εσύ είσαι μόνιμη κατοίκος. Εγώ είμαι μόνιμη εδώ. Μόνιμη. Εδώ γεννήθηκα και εδώ θα με θάψουν. Δεν πάω πουθενά εγώ. Δεν φεύγεις, Όχι. Αν και οι Τέλεντος από την Κάλυμνο απέχουν 5 λεπτά με το καραβάκι, δηλαδή είναι το τίποτα. Ο κόσμος που μένει στην Τέλεντο γενικά μένει στην Τέλεντο. Δεν μετακινείται. Τα παιδιά μου ήταν, ο άντρας μου ήταν δίτης, 40 χρόνια. Σφουγγάρια. Σφουγγάρια πολλά. Ήταν ένας από τους καλύτερους δίτες. Δούλευε, είδα ότι κινδύνεψε 3 φορές που τον φέρανε σχεδόν πνιγμένο. Είχαμε 5 παιδιά, λέω του μάμα τι θα γίνει τώρα. Εσύ θα πνίσεις καμιά μέρα, θα μου βρεις 5 παιδιά, τι θα κάνω, εγώ δουλειά δεν έχω. Και κάναμε ένα τουριστικό σκάφο τότε και συνάμα του λέω θα κάνω και ένα μαγαζί εγώ. Έλα που είχα μικρά τα παιδιά μου, 5 παιδιά. Αλλά ήμουν αποφασισμένη να κάνω κάτι να τον βοηθήσω. Και αυτόν, να ζήσουμε και να κάνω και κάτι εκεί. Γιατί σε μια παράγκα παντρεύτηκα, δεν είχα ούτε πιάτο να φάω ούτε τίποτα. Είχαμε πρώτα ένα ψυχτήριο. Δεν είχα ιδέα όταν παντρεύτηκα, δεν ξέρω να μαγειρεύω εγώ. Γιατί ήμουν με τον μπαμπά μου ναύτη, με στο καΐτσι, είμαστε 9 αδέρφια. Και ψαρεύαμε τον μπαμπά μου. Αντί να παίρνει άντρε ναύτη, δουλεύαμε εμεί κόρη. Πόσες είχε? 5 κόρες είμαστε και 4 αγόρια. Και όταν λοιπόν παντρεύτηκα 16 μου χρόνο, με ραβωνιάστηκα, 17 παντρεύτηκα, είχα και τον γιο μου, τον πρώτο. Δεν ήξερα να μαγειρέψω τίποτα. Λίγο άντρα μια μέρα, Σούλα μου λέει, τι είναι τώρα αυτό το πράγμα, τι θα πάμε τώρα εμείς. Μα ξέρεις, το λέω, τι δεν ήξερα να μαγειρέψω. Και πάει και μου φέρει ένα βιβλίο, λέω τι μου το έφερε, λέει, μάθα να μαγειρέψω, τι φάμε. Από εκεί άρχισα. Παλαιότερα δεν είχαν πρόσβαση στην πληροφορία για το πώς φτιάχνεται ένα φαγητό. Οπότε εκ των πραγμάτων, από τη στιγμή που χρειάζεται να μαγειρέψεις για ένα σπίτι, δοκιμάζεις καθημερινά και τελειοποιείς τις συνταγές σου. Γι' αυτό το λόγο όλες οι παλιές μαγείρισες μαγειρεύουν τέλεια. Κάτσε το χειμώνα εδώ πέρα που μένεις. Δεν αγριεύεσαι? Γριεύω με μερώνου. Έχω αργαλιά και φαίνω όλο το χειμώνα. Με το κρασί μας θα ψήσουμε τη μερετσίνα. Και θα περάσει ωραία. Ναι, 5 ώρα κάτω. Και όποτε θες πας και απέναντι, έτσι δεν είναι? Όταν θέλω και κάθε μέρα πάω. Αλλά μπορώ να κάνω και 2 χρόνια περάσω κάτω. Με κουράζει καλή. Στην κοινωνία έχει κάθε μέρα και το χειμώνα καλοκαίρι. Εμείς έχουμε καΐτσια. Ο γιος μου δουλεύει όλο το χειμώνα πρώτο. Άρα εγώ με αυτό θα πάω απέναντι. Ναι, βέβαια, με αυτό θα πάω. Μια χαρά. Πόση ώρα τώρα είναι για απέναντι? 3 λεπτά. Ναι.
Άμα πας χαλαρά, κάνεις 5. Με τι ασχολείσαι? Ψάρι. Ψαρεύεις. Τι βγάζεις? Για χταπόδια πάω πιο πολύ εκεί μόνο. Αλλά έχουν ψιλοχαθεί τα χταπόδια και τώρα φεύγουμε και λίγο πιο μακριά. Πάμε ένα λιψό, καθαρίσει, 2-3 μέρες και επιστρέφουμε. Στην Τέλοντο, εκτός ότι πήγα να φάω καλά, είχα και άλλη αποστολή. Τι κάνουμε? Πολύ καλά, εσείς. Φτάσαμε και σου φέραμε και παραγγελιά. Στο λιμάνι μας περιμένει Σταματία. Έφερες ψάρια. Ψαράκια που ζήτησες. Ωραία, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Με προσκαλεί στην αυλή του σπιτιού της για να μας δείξει μία απλή, αλλά γευστικότατη συνταγή. Πιο φρέσκο ψάρι δεν θα μπορούσε να έχεις. Με το που το βγάλαμε, το φέραμε. Το φέραμε αμέσως. Οπότε τι κάνουμε? Κόβουμε το κεφάλι, ανοίγουμε εδώ την κυλίτσα, καθαρίζουμε λίγο τα εντόστια, έτσι, να φύγει. Πολύ καλό πλύσιμο μετά το φιλετάρισμα, Ξεπλένουμε και έτσι όπως είναι, αλατίζουμε. έτσι. Τι βάζεις ανθό αλατιού, Ανθό λατιού, γιατί το έχουμε εδώ. Και έχουμε όλο το χρόνο. Εγώ με αυτό μαγειρεύω όλο το χρόνο. Με αυτό, Με αυτό. Παντού, δηλαδή και στις μαρικάρες θα βράζεις αυτό, ρίχνεις. Ναι, αυτό βεβαίως. Πω, σε ζηλεύω. Εμείς το βάζουμε μόνο στις σαλάτες, να ξέρεις, ή στο Στη σαλάτα είναι στο τρίφτη μέσα και εμείς. Τώρα θα τα βάλουμε στο ξύδι και θα σπρίσουν όλα. Θα τους ρίξουμε ξυδάκι. Σκόρδα και πιπεριά εδώ πέρα που βλέπω δεν τα βάζουμε τώρα. Όχι, αυτά εμείς τα βάζουμε στο σπορέλαιο. Άρα τώρα μόνο ξύδι. Μόνο ξύδι τα βάζουμε και τα αφήνουμε όλη νύχτα. Ρίχνουμε το ξυδάκι, αφήνουμε μαριναστή, βάζουμε μέσα στο λάδι. Τελειώσαμε. Τσίπουρο κανείς? Είναι πεντανόστιμο. Ξεκίνα να φτιάχνεις την επόμενη δόση γιατί αυτά θα τελειώσουν. Άρα πέτυχε συνταγή. Καλά. Πέτυχε όσο δεν λέει. Φανταστικό. Γάβρος μαρινάτος. Το ψαράκι έχει 5 ευρώ το κιλό. Λίγο ξύδι, λίγη διαδικασία και δεν το φτιάχνει κανείς. Γιατί ρε παιδιά? Έλα! Έλα καλό, έλα. Ο τσομπανάκος είναι ό,τι πιο οξύμορο υπάρχει στην Κάλυμνο. Το να έχεις μαγαζί που να το χτυπάει η θάλασσα και να πουλάς μόνο κρεατικά, καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι μοναδικό. Είναι τώρα σαν να πας πάνω στο βουνό και να μου ανοίξει ένα εστιατόριο που θα λέγεται η Τράτα. Η Τράτα. Αλλά ξέρει τι κάνει, γιατί πουλάει το καλύτερο κρέας στην περιοχή. Και γάλα. Και κάνουμε και τα τυριά μας. Και πώς θα καταφέρνεις? Τι κάνεις όλη μέρα? Τι κάνω όλη μέρα? Τώρα πρόγραμμα. Πρόγραμμα θέλει. Εντάξει, βοηθάει και η γυναίκα. Εννοείται, το παλικάρι είναι εδώ. Μετά κάναμε τα παιδιά. Έχουμε βοηθεία τα παιδιά. Όλη η οικογένεια. Έτσι, τώρα όλη η έχουμε φαμίλια. τα εγγόνια. Ναι. Πάει η αλυσίδα. Άρα εσύ κάνεις βοηθούς. Μπράβο. Έξυπνος. Σου λέει γιατί να παίρνουν υπαλλήλους. Ωραία, και σήμερα θα φτιάξουμε την πιο παραδοσιακή συνταγή της... το μούρι. Το σπεσιαλιτέ της Καλύμνου που το κάνουμε το Πάσχα το Μεγάλο Σάββατο και ξημέρωμα την Ανάσταση το τρώμε. Και εδώ στα 35 χρόνια που έχουμε την ταβέρνα το Τσοπανάκο είναι η σπεσιαλιτέ του μαγαζού μας. Πώς ξεκινάμε? Λοιπόν. Πώς ξεκινάμε? Τώρα έχω βάλει μέσα ελαιόλαδο καλύμνικο με λίγο βουτυράκι. Θα ρίξουμε το ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Το βούτυρο δικό σου, όχι? Όχι. Είπα. Μόλις θα ροδοκοκκινήσει λίγο το κρεμμύδι, ήταν δυνατή φωτιά. έχουμε, βάζουμε τη σηκωταριά μέσα. Τα έχει όλα εδώ μέσα. Ναι, έχει σηκώτη, φλεμόνι, καρδιά και τα νεφρά και λίγα γλυκάδια. Έλα, να σε βοηθήσω. Πω, η σκοταριά μου αρέσει τόσο πολύ. Επειδή πάντα σοτάρουμε τη σκοταριά στην αρχή, μου είναι δύσκολο να συνεχίσω τη συνταγή γιατί θέλω να τη φάω εκεί πέρα έτσι όπως είναι. με ρίγανη και λεμόνι. Δηλαδή λέω γιατί θα τη βάλω σε άλλη συνταγή αφού είναι τόσο νόστιμη από μόνη της. Πιο πολύ το πνευμόνια. Και η σπλήνα. Η σπλήνα είναι το υπαριθμόν 1. Μυρίζει κανέλα. Βεβαίως. Έχω βάλει μέσα. Έχεις βάλει κανέλα? Κανέλα, το πιπέρι του, το αλάτι του. Θα βάλω τη σαλτσούλα του. Πελτέ. Ναι. Τώρα που θα φέρει βράση να ζεσταθεί καλά, θα βάλουμε το ριζάκι μέσα. Το βάζω όλο. Άρα κίτρινο ρύζι και νυχάκι. Ναι, αυτό. Και το ρίχνουμε μέσα? Όχι όλο. Με το μάτι πας? Βέβαια, με το μάτι. Αυτό το πράγμα και να θέλω να στήσω 35 χρόνια το φτιάχνουμε εδώ. Δεν μου δίνει κανείς. Έτσι. Αυτό δεν είναι συνταγή τώρα. Είναι το χέρι. Έτσι, ναι. Και τώρα περιμένουμε βράσει το ριζάκι. Λίγο και μετά πιάνουμε το κατσικάκι μας. Και αυτό τι είναι εδώ? Αυτό είναι το σκεύος.
είναι το μούρι. Όπου και να πας σε όλο τον κόσμο υπάρχουν συνταγές που απλά ονομάζονται έτσι επειδή το σκεύος λέγεται συγκεκριμένα έτσι. Κάτι παρόμοιο ισχύει και στη συνταγή μας. Τι μούρι. Βάζουμε μέσα κλιματόβεργα για να μην ακουμπάει κάτω και για να μην ακουμπάει. Και είναι, το πω έτσι, σαν παράδοση για το Πάσχα. Βάζεις το αλουμινόχαρτο. Το αλουμινόχαρτο του. Και μετά? Και μετά θα βάλουμε τη λαδόκολλα. Τώρα είναι έτοιμο το σκεύος να υποδεχτεί. Και θα κρατήσει όλο το αγνί και τα ζουμιά. Βέβαια, βέβαια. Δεν θα πέσουν κάτω. Καθόλου. Χωρίς το σκεύος λοιπόν αυτό, η συνταγή δεν είναι ίδια. Καλώς μας είναι ήρθε. Το γεμιστό μας. Ποιον σερβίρεις πρώτο, τον καλεσμένο ή τον... Τον κύριο Άκη θα σερβίρω πρώτο. Βέβαια. Έχεις τώρα, είδες, χάνουμε και τα προτεραιότητα. Βέβαια. Τι να σε κάνω? Τι να κάνουμε? Κανονικά που παίρνεις εσύ την πρώτη, την... Τα εγγόνια. Τα εγγόνια. Πρώτα είναι τα εγγόνια. Μετά? Εγώ είμαι ο τελευταίος της άμαξες. Δες ομορφιά. Βάλουμε και κανένα τραγανό. Μπράβο, βάλε και αυτό. Ό,τι θέλεις. Οκ, και λες δωματάει. Την πετσούλα. Την πετσούλα. Βάλε μου και αυτό εδώ το κοκαλάκι. Ό,τι θέλεις. Ορίστε. Τώρα είναι. Τώρα μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να μυρίσω. Είναι τέλειο. Θα ξεκινήσω από το κοκαλάκι. Εσύ ντομάτες, όλα αυτά που βάλαμε δεν φαίνονται καν. Είναι ό,τι πιο απλό υπάρχει στον κόσμο. Γιατί με τις ώρες που έχει ψηθεί στο φούρνο, η σαλτσούλα όλα έχουν πάρει άλλο χρώμα. Απλώς έχει μαγειρευτεί σωστά με το ξύλο. Είναι από τα πιο ωραία κατσικάκια που έχω φάει στη ζωή μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας άρεσε. Μου άρεσε γιατί πρώτα απ' όλα το τρώω δίπλα στη θάλασσα. Αυτό το φαγητό θα περίμενα να το φάω σε ένα ταβερνάκι πάνω στο βουνό. Πάνω στο βουνό. Σωστό. Επειδή έχω δει πάρα πολλές δουλειές με το Άκης Φουτούρ, θα σας πω ότι ο σφουγγαράς για μένα ίσως και να είναι η πιο δύσκολη δουλειά που έχω συναντήσει. Καπετάν Γιάννης. Το παρατσούκλι μου είναι το σιρίμι. Σημαίνει δυνατός άνθρωπος. Οι σφουγγαράδες είναι οι ανθρακορίχοι της θάλασσας. Στην υγεία μας. Άντε, στην υγεία μας. Παλιότερα όταν ξεκινάγανε τα σφουγγαράδικα λέγανε «Άντε παιδιά, καλές δουλειές να έχουμε». Αυτό λέγανε. Σε κάθε ταξίδι. Σε κάθε ταξίδι. Πριν να ξεκινήσει βέβαια, έτσι. Για πόσο μεγάλο ταξίδι μιλάμε? 5 μήνα, 6 μήνα. Ναι. Από πόσο χρόνο βγάζεις σφουγγάρια? Από 19 χρονών. Μία καλή, ας πούμε, ψαριά. Ψαριά τη λέμε για τα σφουγγάρια. Ναι, σοδιά. Σοδιά. Πόσα σφουγγάρια είναι σε μία μέρα? Τα πιο πολλά που γνώρισα σε όλη μου την θητεία που έχω κάνει σαν σφουγγαράς, γιατί δούλεψα και στη Σικελία, ήταν 2 τσουβάλια. Δηλαδή, όταν λέμε 2 τσουβάλια, ήταν γύρω στα 60 κιλά μεροκάματο. Δηλαδή, το μεροκάματο ήταν 60 κιλά σφουγγάρια. Τεμάχια? 1.800 βγαίνουν. 1.800 την ημέρα. Ναι. Αυτό που βλέπετε είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Τρώει από τη θάλασσα, ζει από τη θάλασσα. Οπότε κρύβεται καλά. Γιατί δεν θέλει να το πάρει κανείς. Οι σφουγγαράδες λοιπόν έχουν ένα τίμημα. Για να πιάσουν το σφουγγάρι, κάθε φορά πρέπει να κινδυνεύσει η ζωή τους. Όταν πέφτει ο δίτης στη θάλασσα, ο αγέρας που παίρνει είναι ατμοσφαιρικός. Κάτω από τα 12 μέτρα, άζωτο γίνεται. Το άζωτο τι είναι? Μπαίνει μια φυσαλίδα που μπαίνει μέσα στις φλέβες σου, στις φλέβες, έτσι, και όσο κατεβαίνεις, ο πνεύμονας μικραίνει. Κάτω λοιπόν από τα 12 είναι οι χρεώσεις των διτών που λένε. Δηλαδή μαζεύεις φυσαλίδες από άζωτο στο σώμα σου. Μπράβο, αυτό. Για να το αποβάλεις λοιπόν όλο αυτό. Γίνεται να το αποβάλεις? Πώς γίνεται? Με τις σωστές αποσυμπίεσεις. Γι' αυτό υπήρχαν τα σχολεία, γι' αυτό υπήρχαν όλα, τα είχαμε μάθει. Αποσυμπίεση ουσιαστικά είναι ότι ανεβαίνει σιγά σιγά. Σιγά σιγά, αλλά εξαρτάται και το χρόνο που έχεις δουλέψει. Σε ποιο βάθος έχεις πάει. Δηλαδή, για μία ώρα για θα μία βουτήξεις, πόση ώρα για πρέπει να κάνεις? Για μία ώρα, στα παράδειγμα, στα
30-35 μέτρα, λέμε τώρα έτσι. Εγώ 1,5 ώρα. 1,5 ώρα αποσυμπίεση. Ναι. Άρα περισσότερο αποσυμπίεση κάνεις. Εννοείται, αυτό λέω. Και τι σκέφτεσαι την ώρα που αποσυμπίεσαι? Δηλαδή κάθεσαι ακίνητος, ούτε μπορείς να δουλέψεις, ούτε μπορείς να κολυμπήσεις. Τίποτα. Απλά έχεις τον χρόνο να κάνεις αποσυμπίεση. Γνωρίζεις. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς ένας άνθρωπος πέφτει μες στη θάλασσα και ξέρει ότι κάθε φορά που θα πέσει υπάρχει κίνδυνος για τη ζωή του και να το κάνει. Έχεις κινδυνεύσει ποτέ στη θάλασσα? Πάρα πολλές φορές έχω κινδυνεύσει. Στην Ιταλία βρήκαμε πολλούς κινδύνους. Βρήκαμε και Λευκό Καρχαρία. Βρήκαμε, δεν φοβηθήκα. Δηλαδή, πέρα που κολυμπούσες είχε κάτω. Ναι, την ώρα που πηγαίναμε για την στάση της αποσυμπίεσης, εγώ με ένα φίλο τον είδαμε. Κάθεσε ακίνητος, κάτω, σκεφτά, πατούσαμε τον... Το φυστήρα. Ναι, κάναμε το θόρυβο, αυτός ακούει. Έφυγε. Την ώρα που έφυγε, ο ένας έφυγε, εγώ έμεινα. Εγώ έβλεπα, έφυγε. Αλλά το ψάρι δεν ήταν, έφυγε στα 200-300 μέτρα. Αυτό είναι παμπώνυρο ψάρι. Αν γυρίσει, σου κάνει επίθεση, σε έχει φάει. Εντάξει, εμείς συνεχίσαμε. Μετά πήραμε το σκάφος, πήγαμε 500 μέτρα μακριά, ξανακάναμε βουτιά. Δηλαδή ανέβηκες πάνω και είπες δεν τρέχει τίποτα. Η θάλασσα εμάς είναι η ζωή μας. Η Κάλυμνος μου αρέσει πολύ. Μου αρέσει πολύ γιατί έχει μια συγκεκριμένη ταυτότητα, τη δική της ταυτότητα. Είναι ένα νησί απλό και έχω παρατηρήσει ότι όσο πιο απλός είναι ο τόπος, τόσο πιο σπουδαίοι είναι οι άνθρωποι. Και οι άνθρωποι στην Κάλυμνο είναι μοναδικοί. Είναι οι άνθρωποι που θα ήθελες να κάνεις παρέα. Είναι οι άνθρωποι που θα ήθελες να σου μαγειρέψουν. Είναι οι άνθρωποι που θα ήθελες να πας μαζί τους ορειβασία. Ένα νησί που πραγματικά όποιος πάει να μείνει λίγο παραπάνω από διακοπές, είμαι σίγουρος πως θα κάτσει για πάντα.